Στο ότι ζούμε σε κοινή παραλία δεν σημαίνει ότι είμαστε συνέχεια μαζί. Εγώ προσωπικά νομίζω έχω πάει μία φορά από εκεί. Κάποια πράγματα μπαίνουν στον καθρέφτη και αρχίζει να εμφανίζεται λίγο η αλήθεια. Και ο καθένας θα βγάλει τα συμπεράσματα του. Εγώ κουράστηκα. Εβδομάδα με τη βδομάδα οδεύουμε προς τον μεγάλο τελικό και τα πράγματα γίνονται πιο δύσκολα. Σήμερα, παιδιά, το έπαθλο είναι... Πολύ καλή οι παίκτες. Τα πράγματα θα είναι πολύ δύσκολα. Πάμε, για να πάρουμε τη νίκη. Θέλει προσοχή. Μπράβο, Σάρα. Ό,τι θα συζητάμε στην παραλία θα το συζητάμε και στους πάγκους.